Τραγουδά ο Χρύσανθος με χοροδία και παίζει λύρα ο Γιωργούλης Κουγιουμτζίδης.
Πέρα από το λιμάνι της Συνόπης, η ύπαιθρος χώρα καλύπτεται από πυκνά δάση. Ο τόπος παράγει άφθονη ξυλία. Ευδοκιμούν παντός είδους διάφορα οποροφόρα δέντρα. Υπάρχει στη Συνόπη υπερπαραγωγή αραβοσίτου και κρυθαριού, καθώς και διαφόρων οποροκυπευτικών. Ξακουστά είναι επίσης τα κρασιά της Συνόπης. Οι κλιματολογικές συνθήκες στη Συνόπη είναι πολύ καλές. Μέσα σε αυτό το φυσικό περιβάλλον ανέπτυξε τις θεωρίες του ο Συνοπαίος φιλόσοφος Διογέννης. Κατά την Βυζαντινή περίοδο η Συνόπη έχασε την παλιά της έγλη. Ο λιμένας της περιήλθε σε δεύτερη μοίρα. Το 1214 κατελήφθη από τους Σελτζούκους Τούρκους. Το 1462, μετά την κατάλυση και του τελευταίου ελληνικού βασιλείου, της αυτοκρατορίας των Κομνηνών, υποδουλώνεται στο Μωάμεθ II τον Πορφητή. Πριν από τον ξεριζωμό των Ελλήνων από τον Πόντο, στη Συνόπη κατοικούσαν περί τους 7.000 Πόντιοι. Υπήγοντο εκκλησιαστικός στη Μητρόπολη της Αμασίας. Υπήρχαν στη Συνόπη 3 μεγάλοι ιεροί ναοί και πολλά άλλα παρεκκλήσια. Υπήρχαν επίσης πολλά μοναστήρια στην περιοχή αυτή. Λειτουργούσαν στη Συνόπη 2 σπουδαία ελληνικά εκπαιδευτήρια, ένα Αρένων και ένα Θηλαίων. Όπως όλοι οι Πόντιοι, έτσι και οι Συνοπαίοι δοκιμάστηκαν σκληρά, ιδίως λίγο πριν από τον ξεριζωμό τους από τις προαιώνιες εστίες. Έμειναν όμως πιστοί στις παραδόσεις που τις συνεχίζουν και εδώ στην Ελλάδα. Στη μνήμη όλων των Ποντίων θα παραμείνει η Συνόπη σαν το πιο φωτεινό ορόσημο της δοξασμένης ιστορίας τους. Είναι το λιμάνι από όπου οι Έλληνες ξεκίνησαν προς κατάκτηση ολοκλήρου του Πόντου. Ismi Efimianos uti pirbehikarchontos uti kariflarindos tuidi ismi Efimianos Fatişaklaridi eliklere hazırdi komşulara nizirdi İsmi Efimianos